τηλεφωνική μας γραμμή. Καλή σας μέρα, κυρία Μανατίδη. Καλημέρα, κυρία Κεσίδου, και στους ακροατές σας. Τι κάνετε? Νομίζω ότι είμαστε προς το τέλος, ίσως μάλλον στη μέση της προεκλογικής περίοδου. Προσπαθούμε να εξηγήσουμε ακριβώς το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, όπως πιστεύω ότι θα κάνουν και όλα τα άλλα κόμματα που δεν το έχουν κάνει μέχρι στιγμής. Χθες, κυρία Μανατίδη, το debate πέτυχε το στόχο του, κατά τη γνώμη σας? Ακούσαμε δηλαδή τις διαφορές ανάμεσα στα προγράμματα των διαφόρων κομμάτων που ήταν εκεί. Εντάξει, κυρία Κεσίδου, νομίζω ότι φωτίστηκαν πλευρές, δόθηκε και το στίγμα και τους πολιτικούς αρχηγούς. Εντάξει, πλήρως τα προγράμματα δεν μπορούν ούτε να φωτιστούν ούτε τίποτα. Δεν έχει σχέση δηλαδή με ένα ζωντανό πάνελ όπως έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε στις τηλεοράσεις. Ωστόσο, θεωρώ ότι είναι θετικό το ότι βρέθηκαν οι πολιτικοί αρχηγοί και δώσαν τις όποιες απαντήσεις σε θέματα τα οποία τους ρωτήσαν στοχευμένα. Το θεωρώ θετικό δηλαδή το ότι έγινε. Φυσικά δεν μπορούσαν να φωτιστούν όλα, δεν γίνεται. Ναι. Πάντως ήταν ένα σχετικώς αδιάφορο, χωρίς νεύρο debate, και βέβαια γι' αυτό δεν φταίνε ούτε η πολιτική αρχηγή ούτε οι δημοσιογράφοι, αλλά η Δικηγορική Επιτροπή που το οργάνωσε. Είναι η φύση του debate, το οποίο ουσιαστικά είναι ερώτηση-απάντηση. Ναι. Με εξαίρεση το σημείο στο οποίο κάθε αρχηγός μπορεί να ρωτήσει τον άλλον κάτι ή να το ενδιαφέρον. Δεν έγινε αυτή, δεν την εκμεταλλεύτηκαν αυτή την ευκαιρία όλοι. Ο καθένας σε τέτοιες περιπτώσεις νομίζω ότι κρατάει μια στάση επιφυλακτική. Είναι κάτι το οποίο όταν είναι ζωντανά μετά δεν μπορείς να το αλλάξεις. Υπάρχουν πολλά ταλάσσια, δηλαδή δεν μπορούν να αλλάχτούν. Πάντως, νομίζω ότι όλοι ήταν επιφυλακτικοί. Κύριε Αμανατίδη, αυτό που προέκυψε, γιατί το debate δεν είναι κάτι το οποίο δεν παίζει ρόλο, εγώ νομίζω ότι παίζει έναν νευραλγικό ρόλο. Πιστεύετε ότι έτσι όπως έγινε, σχεδόν αδιάφορα, και επαναλαμβάνω, φάνηκε ότι δεν τους άρεσε όλους, αυτό το πράγμα νομίζετε ότι ενισχύει αυτήν την τάση που καταγράφεται για αποχή, ή είναι κάτι που θα ξεπεραστεί αυτό? Ελπίζω να ξεπεραστεί. Καταγράφεται μια τάση σοβαρή. Ελπίζω να ξεπεραστεί, γιατί θεωρώ ότι ο κόσμος πρέπει να αποφασίζει. Η εποχή δεν είναι λύση σε καμία των περιπτώσεων. Πρέπει να παίρνουν οι πολίτες μέρος και να λένε τη γνώμη τους. Είτε ακόμα και με το λευκό, αν θέλετε, αλλά να παίρνουν μέρος οπωσδήποτε σε εκλογές. Δεν μπορεί να θεωρηθεί ότι το πολιτικό σύστημα δεν έχει. Γιατί ουσιαστικά η εποχή λέει ότι το πολιτικό σύστημα δεν έχει καμία δυνατότητα αλλαγής της ζωής μας ή επιβολής προγραμμάτων τα οποία καθορίζονται από την Ελληνική Βουλή. Βέβαια τα τελευταία χρόνια και λέω όλων αυτών των πολιτικών που ακολουθήθηκαν, είτε συνεργασιών οι οποίες ήταν παραφύση, απαξίωσαν το πολιτικό σύστημα. Θεωρώ όμως ότι είναι λάθος σαν πολίτες να μην πηγαίνουμε να συμμετάσχουμε σε ένα θεσμό στο οποίο εμείς έχουμε τον πρώτο λόγο. Τώρα, κύριε Μανατίδη, αυτό στο οποίο καλείται να απαντήσει με πιστικότητα ο ΣΥΡΙΖΑ προκειμένου να κρατήσει τους ψηφοφόρους του, ο στόχος όλων των κομμάτων βεβαίως είναι να τους αυξήσει, τουλάχιστον να τους κρατήσει, είναι να πείσει πώς γίνεται ένα αντιμνημονιακό κόμμα να φέρνει μνημόνιο και ταυτόχρονα να κρατάει τις αρχές του, τις ιδεολογικές, τις πολιτικές, και έχει την ειλικρίνεια να τις εφαρμόσει. Ξέρετε, νομίζω ότι μιλάτε με κόσμο πολύ περισσότερο ίσως από μένα, και αυτό πρέπει να είναι το βασικό ερώτημα, και αυτό είναι και το σημείο το δύσκολο που πρέπει να ξεπεράσει κανείς. Τι λέτε σε αυτό? Ναι. Επιτρέψτε να σας πω, κύριε Γεσίδη, ότι θεωρώ με τον όρο μνημονιακός ότι είναι αυτός που έχει στον πυρήνα της πολιτικής του τη λιτότητα. Όταν ο πυρήνας της πολιτικής ενός κόμματος είναι η λιτότητα και μόνο οι περικοπές, τότε θεωρώ ότι υπηρετεί αυτό που λέμε μνημόνιο. Ωστόσο, δεν είναι στη δική μας λογική, άρα με αυτή την έννοια δεν έχει υπάρξει μετάλλαξη του ΣΥΡΙΖΑ σε ένα μνημονιακό κόμμα. Ίσα-ίσα δίνει τις μάχες και έχει δώσει τη μάχη έτσι ώστε όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο η πολιτική της λιτότητας και των περικοπών που εκφράζεται, αν θέλετε, και σε αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης να υποχωρήσουν. Δώσαμε αυτή τη μάχη και στην Ευρώπη και νομίζω ότι φανήκαν τα αποτελέσματα από τις αντιδράσεις που υπήρχαν σε όλο τον κόσμο και στην Ευρώπη με βάση ενάντια στη λιτότητα. Ωστόσο, είχαμε να δώσουμε μια μάχη έτσι ώστε να κρατήσουμε και τη χώρα όρθια. Η άτακτη χρεοκοπία δεν θα έφερνε τη χώρα σε καλύτερη θέση ούτε στα πιο αδύναμα μέλη της. Ταυτόχρονα το διάστημα αυτό τους 7 μήνες καταφέραμε και πήραμε μέτρα τα οποία δεν θα τα έπαιρνε καμία άλλη κυβέρνηση. Για παράδειγμα, το νομοσχέδιο για την αυτοπιστική κρίση, η
100% δόσεων ακόμα και για οφειλές για την εφορία, η κατάργηση του 5ευρου, το σταμάτημα των ομαδικών απολύσεων τόσο στον ιδιωτικό τομέα όσο και των απολύσεων στο δημόσιο, το να φύγει η δαμόκλειο σπάθη με των απολύσεων, ειδικά στον ιδιωτικό τομέα των ομαδικών, αυτό το επαναλαμβάνω, αλλά και στο δημόσιο σε σχέση με τις πολιτικές που εφαρμόστηκαν. Για παράδειγμα, 1.800 καθηγητές είχαν τεθεί σε διαθεσιμότητα για ένας ολόκληρος τομέας τεχνικής επαγγελματικής εκπαίδευσης εξολοθρεύτηκε ουσιαστικά. Σε αυτά τα επαναφέραμε τις αδικίες, αυτά που έχουν τα ακραία νεοφιλελεύθερες καταστάσεις. Άρα θα πρέπει να υπάρξει απάντηση από εδώ και μετά. Πώς συνεχίζουμε? Συνεχίζουμε με εκείνες τις πολιτικές που θεωρούν ότι είναι ευλογία της πολιτικής λιτότητας ή όχι? Υπάρχουν σημεία στη συμφωνία, ωστόσο φέραμε μια συμφωνία. Η συμφωνία αυτή ανταποκρίνει στις πραγματικές μας δεσμεύσεις? Όχι. Ωστόσο με αυτή τη συμφωνία κρατήσαμε τη χώρα όρθια, δεν πήγαμε σε άτακτη χρεοκοπία, λύνουμε το χρηματοδοτικό κενό σε σχέση με τις δόσεις και τις δανειακές υποχρεώσεις που είχε η χώρα μας και τις οποίες δεν λύσανε τα προηγούμενα προγράμματα τα οποία έχουν λήξει. Πήγαμε σε μια συμφωνία η οποία δεν διέπεται από το αγγλικό δίκαιο, γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους και πιστεύω ότι το γνωρίζει αυτό ο κόσμος. Και βεβαίως. Νιώθετε ότι ο κόσμος επαρκώς είναι ενημερωμένος? Νομίζω όχι, αλλά πρέπει να ενημερωθεί τις τελευταίες μέρες. Εμείς από την πλευρά μας θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν καλύτερο. Η Νέα Δημοκρατία έχει κάθε λόγο να μην μιλάει για το πρόγραμμά της, κάθε λόγο να μην λέει και να μην εξηγεί την πολιτική της και να αρέσκεται σε, αν θέλετε, είτε χαριτισμούς είτε εκφράσεις οι οποίες μπορεί να φαίνονται χαριτωμένες, αλλά από την άλλη μεριά δεν σκοτίζουν τον περιεχόμενο της πολιτικής σας. Πρέπει να μας απαντήσουν τι θα κάνουν. Θα ξαναπολύσουν τους διαθέσιμους τους οποίους εμείς έχουμε επαναφέρει. Θα ξαναφέρουν τις ομαδικές απολύσεις. Το επίδικο, ας πούμε, για τις εργασιακές σχέσεις θα συζητηθεί μέσα στη συμφωνία. Το αφήσαμε ανοιχτό. Σταματήσαμε αυτό το οποίο οι ίδιοι πρότειναν την απελευθέρωση των ομαδικών απολύσεων μέσα από το Μέλι Χαρδούβελ. Το σταματήσαμε τη συμφωνία αυτή. Ποιες εργασιακές σχέσεις θα υπάρξουν? Ποιο κόμμα θα τα διαπραγματευτεί? Κύριε Αμανατίδη, αυτό που δεν προέκυψε και περιμέναμε να προκύψει κάπως, αν και καταλαβαίνουμε το λόγο που δεν προκύπτει από το debate, δεν είναι καθαρό το τοπίο της 21ης Σεπτεμβρίου, δηλαδή των συνεργασιών. Με βάση τις δημοσκοπήσεις, κατά πάσα πιθανότητα θα χρειαστεί κυβέρνηση συνεργασίας πάλι. Με ένα ή με δύο κόμματα. Εδώ δεν είναι καθαρό το τοπίο και νομίζω ότι δεν είναι έντιμο από τη μεριά κανενός κόμματος να μην πει ποια θα είναι η επόμενη μέρα. Διότι ο ψηφοφόρος τουλάχιστον έχει το δικαίωμα να το ξέρει αυτό και να ξέρει τι ψηφίζει. Ο ψηφοφόρος το πρώτο δικαίωμα που έχει είναι να γνωρίζει τα προγράμματα των κομμάτων και πρέπει να βγουν προς τα έξω. Θεωρώ ότι ο ΣΥΡΙΖΑ το έχει βγάλει επαρκώς. Η Νέα Δημοκρατία το συσκοτίζει και το σκοτίζει. Για τις συνεργασίες μιλάω. Για τις μετεκλογικές. Μιλάω και εγώ. Προσέξτε, γιατί οι συνεργασίες βασίζονται σε δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα στα προγράμματα τα οποία έχει το κάθε κόμμα και λέει προς τα πού θα πάω. Η συμφωνία την οποία φέραμε δεν καθορίζει το σύνολο της πολιτικής. Έχει τομείς τους οποίους καθορίζεις. Αν θέλει δημοσιονομική προσαρμογή την οποία λένε. Αλλά έχει τομείς πάρα πολύ σε μια χώρα που κυβερνιόνται με βάση θέσεις. Δεν είναι όλα οικονομικά. Ποιες θέσεις έχει η Νέα Δημοκρατία, παράδειγμα για την παιδεία? Πρέπει να μας πει τι θα κάνει. Θα ξαναφέρει τα παλιά. Πρέπει να μας πει για την υγεία τι θα κάνει. Ξαναφέρει το 5ευρω δηλαδή και θα ξανακάνει πολιτική παιδεία. Λέτε δηλαδή ότι οι συνεργασίες πάνω στα προγράμματα, στη σύγκληση των κομμάτων βασίζεται. Ακριβώς. Ναι, αλλά δεν είδαμε. Δεν έχουν σταθερότητα. Αν δεν γίνονται με τη βάση συμφωνία προγραμμάτων, οι συνεργασίες αυτές έχουν κοντό δρόμο. Δηλαδή είχατε τόσα πολλά κοινά σημεία με τους ΑΝΕΛ και έγινε αυτή η πετυχημένη συνεργασία ομολογουμένως, γιατί τα πήγατε πάρα πολύ καλά. Διαφορές και ιδεολογικές πάρα πολλές. Ωστόσο, βεβαίως έχεις και μια εμπειρία από τη συνεργασία με τα στελέχη και με τους ανθρώπους που είναι από τους ΑΝΕΛ και θεωρώ ότι πήγε πάρα πολύ καλά. Άρα, όταν έχεις ένα προηγούμενο καλής συνεργασίας, μιας έντιμης συνεργασίας, γιατί αυτό είναι το πρώτο, νομίζω ότι μπορείς να συνεχίσεις. Ωστόσο, σε κάθε περίπτωση θα υπάρξει κυβέρνηση μετά, κυρία Κεσίδου. Πείτε μου, κυρία Μανατίδη, κάτι τελευταίο, γιατί είναι περιορισμένος ο χρόνος και πρέπει να κλείσουμε. Με τη Νέα Δημοκρατία αποκλείεται να συνεργαστείτε? Αυτή τη στιγμή έτσι όπως είναι και που δεν εκφέρει ούτε τον πραγματικό της λόγο κλπ. Βεβαίως. Μα δεν έχει εκφέρει ούτε προγραμματικό λόγο αυτή τη στιγμή.
Δεν είναι μέσα στις σκέψεις του ΣΥΡΙΖΑ κάτι τέτοιο. Αυτό θέλω να πω μετεκλογικά. Αυτή τη στιγμή θεωρούμε ότι η σταθερότητα μπορεί να επιτευχθεί και με θετικό πρόσημο κοινωνικό, με μια ευρύτατη πλειοψηφία και καθαρή εντολή, η οποία πρέπει να δει στο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή. Και γι' αυτό παλεύουμε. Θεωρούμε όλα τα άλλα σενάρια ότι θα είναι πισωγύρισμα, γιατί ακριβώς η Νέα Δημοκρατία δεν έχει κάνει ούτε τον εξυγχρονισμό στο εσωτερικό της και σε απόψεις αλλά και σε πρόσωπα, τα οποία να αντιστοιχούν στο σήμερα το οποίο επικρατεί στην ελληνική κοινωνία. Είμαστε με το παλιό, απλώς τους έχουν αποσύρει από το προσκήνιο, τους έχουν πάει στο παρασκήνιο. Δείτε ποιο πολιτικό προσωπικό βγήκε το δημοσίευμα μπροστά. Αυτή θα ξαναείνε μπροστά εφόσον βγει η Νέα Δημοκρατία. Και αυτό πρέπει να το καταλάβει ο ελληνικός λαός, να μην το ξεχάσει. Κυρία Μανατίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία και σας εύχομαι καλή επιτυχία. Να έχετε καλή επιτυχία. Μέσα από τη διεθνή έκθεση εκπέμπετε. Όχι, όχι. Από την Αγγελάκη 14.